λοιπόν, κοντά μας και από την πλευρά των παιχτών, μετά την νίκη του ΑΣΑ 6-1 3-0 εδώ στο Κρητικόπουλο τώρα στον Στήλα Χαλκίου. Κώστας Καψίτης, συγχαρητήρια και για την νίκη 5-0, αλλά και γενικότερα για αυτή την πολύ ωραία χρονιά που το επιστέγασμα είναι ότι ανεβαίνετε στην Αμπανική μαθηματικά. Μένει ένα παιχνίδι με τον Κεραμό Κερατέας, αίτητη ομάδα μέχρι στιγμής και έχετε δείξει ότι είστε καλή ομάδα του ομίλου. Η σκέψη ότι το σημερινό παιχνίδι παίρνει στην ομάδα της Χίου και δεν κρατάει για τη συνέχεια, γιατί και για εσένα είναι άλλη μια ωραία στιγμή στην καριέρα σου. Άλλη μια άνοδο, ήταν την Αγία Παρασκευή με μια ομάδα που είχε παίξει τόσο πριν έρθει, που ήταν σε μια άλλη μορφή. Τώρα είσαι εδώ και να γίνει μια άνοδο μαζί με ένα πολύ ωραίο έτσι, μια πολύ ωραία ομάδα. Και οικογένεια, αλλά και απόψη θεάματο. Πολύ σωστά, καλησπέρα. Το σημερινό παιχνίδι ήταν ένα από του δύο τελικού που έχουν απομένει, όπω μου είπε και εσύ πριν. Βρήκαμε μέσα, δεν βρήκαμε πολύ εύκολα τα πατήματά μας. Πιστεύω σταθήκαμε και αρκετά άτυχοι στο πρώτο ημίχρονο, είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε μέσα, ξέραμε ακριβώς τι ζητάγαμε, κυριαρχήσαμε. Το σκορ τα λέει όλα. Μια πολύ καλή προσπάθεια τη ΧΙΟ. Πλέον ήδη το έχουμε ξεπεράσει. Το Σάββατο πιστεύω παίζεται η πρωτιά και όχι η άνοδος. Που τη θέλουμε. Θέλουμε να τερματίσουμε πρώτοι και πιστεύω θα το καταφέρουμε εδώ μέσα. Που νιώθουμε πάρα πολύ καλά, όπως είπε, σε μια ομάδα με οικογένεια. Είναι μια ομάδα που έχω περάσει στο παρελθόν και με άλλη μορφή. Τώρα με άλλη μορφή και είμαι πάρα πολύ καλά. Με κοινούς δεσμούς, παντού. Με πολύ κοινούς δεσμούς και σαν περιοχή έχω ένα δέσιμο. Είναι η δεύτερη άνοδος που διεκδικώ μετά την Αγία Παρασκευή και πρωτάθλημα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό, γιατί είναι και με το συγκεκριμένο σωματείο και ανθρώπους και συμπαίκτες που τους αγαπάω πάρα πολύ και γενικά είμαστε πολύ δεμένοι μεταξύ μας. Νομίζω και ένα μεγάλο πλάνο, ένα μεγάλο σχέδιο, όλο αυτό που φτάνει φαίνεται στο εκεί που θα ήθελε, δηλαδή να πάρει την άνοδο και σχέση να επανέλθει στην ΓΑΜΑ Εθνική και να δούμε και τι μορφή θα έχει και εδώ είναι το αστέρι υπάρχει σε αυτή την πανέλα, οπότε κάτι δείχνει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι για σένα ήταν μια ωραία έτσι, σεζόν, αλλά πριν παράσουμε στο ατομικό στοιχείο, τι ήταν αυτό που ξεχώρισε. Ο άξονα ή τι έδειξε φέτο. Δηλαδή ήταν ένα κράμα ή γενικότερα, επειδή λέω πω έχετε ατομική ποιότητα δεδομένο, αλλά καταφέρετε να μιλήσετε πολλέ φάσει και γενικότερα πολλού εξωματισμού, συνεργασίε. Βγάζετε ένα ποδόσφαιρο που δεν χρειάζεται σκουτί να πάρετε μπάλα ψηλά, αλλά μπορείτε με πάρα πολλέ ιδέε να προσεγγίσετε τον αντίπαλο και αυτό και τα μεγάλα σκουτί κατά τη διάρκεια τη σεζόν. Νομίζω ότι αν πιάσει ένα παίκτη ξεχωριστά από τον Άσο μέχρι το 11, είναι πιστεύω πολύ εξαιρετικό. Νομίζω ότι και στις τρεις γραμμές του γηπέδου μας ήταν εξαιρετική και στην άμυνα και στον άξονα και στην επίθεση και οι πτέρυγες πολύ καλές, ένα center forward με 50 γκολ. Νομίζω ότι κυριαρχούσαμε σε όλα τα παιχνίδια, σε όλες τις γραμμές, σε όλο το γήπεδο. Δεν μπορώ να πω κάτι αρνητικό και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Εύχομαι όλοι να ζούμε κάτι ανάλογο, γιατί πάνω απ' όλα το ευχαριστιόμαστε εμείς που παίζουμε και μετά και ο κόσμος που απολαμβάνει όλο αυτό. Είπα κότσο ότι στην ουσία εσείς έχετε κάνει όλη αυτή την προσπάθεια φέτος, γιατί ο κίνδυνος δεν μπορεί να κρυφθεί σωστά μέσα από όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν έχει αποτύχει, θα έπαιρνε εκείνο το ανάθεμα σε εισαγωγικά. Από την άλλη, όμως, είναι η διαχείριση που κάνει ανάμεσα σε πολλές προσωπικότητες, οι οποίες βγάζουν εμείς στον αγωνιστικό χώρο ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Νομίζω ότι η διαχείριση που έχει κάνει είναι εξαιρετική και το δείχνει και το αποτέλεσμα και το δείχνει και το πώς είμαστε μεταξύ μας. Βγήκα από τη μετά από κάθε πενίκη είναι πάρτι. Ναι, παίζει τον καλά και τρελαίνεστε. Κινδυνεύουμε να χτυπήσουμε από αντικείμενα, δηλαδή από τη χαρά μας. Είναι πραγματικά εξαιρετική και η διαχείριση, αλλά είναι και η διαχείριση των ποδοσφαιριστών που ένας με τον άλλον υπάρχει αλλιώς σεβασμός. Δεν υπάρχει μουρμούρα, εγκρίνια. Κι ας έχουν μαζευτεί πολλές προσωπικότητες, όπως είπε, σε όλη την ομάδα. Όλο αυτό το βγάλαμε με υγεία προς τα έξω, με πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Και νομίζω ότι και αυτός πιστεύω ότι είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία, όσο και να μην το παραδέχεται όπως είπες πριν, ότι το έχουμε κάνει εμείς. Αλλά θα ήθελα να ξέρεις ότι όλοι έχουμε κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια. Είμαστε εδώ 10 μήνες, 11. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ απαιτητικό, γιατί κοντεύουμε μέσα Ιουνίου σιγά σιγά και ακόμα θα παίζουμε ποδόσφαιρο. Και πολύ βαριά η κίνηση, γιατί είχαν και το κύπελλο Ελλάδας που είναι έξτρα το βάρος άλλες ομάδες. Μπορούμε να πω το Πανσεραϊκό το κάτω μέσα. Το 0-2 που ήταν επίσης μια μεγάλη στιγμή για σας φέτος. Νομίζω ότι όντως είναι η ώρα να τελειώσει αυτή. Κοντεύουμε τα 50 παιχνίδια, δηλαδή πρέπει και εμείς να ξεκουραστούμε. Αλλά νομίζω ότι το αποτέλεσμα στο τέλος θα μας κάνει να ξεκουραστούμε και να απολαύσουμε όσο έχουμε μέχρι να ξεκινήσει η νέα σεζόν. Και ακόμα δεν έχει σηκώσει την κούπα του πρωταθλητή στην έκτρα. Οπότε... Πρώτα ο Θεός όλα μαζί το Σάββατο, δεν πιστεύουμε να γίνει και η φιέστα. Ωραία. Και μια ερώτηση, μάλλον τελευταία ερώτηση του Θεού. Τελικά η Παρασκευή ήταν αυτή που σε έκανε το σημερινό κραψίτι που βλέπουμε και αγωνιστικά σε ξέραμε πάρα πολύ καλά. Και οκ, υπάρχει πάντα βελτίωση. Είναι ένα τρόπο που βλέπει και πώ το πιστεύει στον εαυτό σου.
αλλά είναι και έτσι η πνευματική ορίμανση και γενικότερα η ορίμανση των εγκαταστάσεων. Η Αγία Παρασκευή είναι ένα κομμάτι το οποίο ήμουν 7 χρόνια εκεί. Ήταν πολύ διαφορετικό και το πρωτάθλημα και η άνοδος. Σίγουρα μέσα από όλη αυτή τη συνθήκη, γιατί όλοι γνωρίζουμε τον τρόπο που κατακτήσαμε τα πάντα με εκείνη την ομάδα, σε κάνει σίγουρα πιο όριμο. Απλά έρχοντας σε μια ομάδα όπως είναι Αστέρας, είναι ευλογία να δουλεύεις εδώ και μπαίνεις όριμος, πιστεύω. Νομίζω ότι δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής που να μην πατάει στη γη εδώ. Σίγουρα όλο αυτό με βοήθησε πάρα πολύ να οριμάσω και η χρονιά στη Γάμα που είχαμε τερματίσει έκτη με την Αγία. Τότε ήταν εξαιρετική σεζόν με πολύ δύσκολο όμιλο και τερματίσαμε στο πολύ ψηλά. Αλλά ναι, πιστεύω ότι. Ναι, ήταν πολύ σημαντικό, αλλά νομίζω ότι και εδώ πέρα οριμάζει με τον τρόπο παιχνιδί που θέλει και ο κόουτς να παίζουμε, με το ποδόσφαιρο κυριαρχίας, την κατοχή και όλα αυτά. Έτσι έχουν βοηθήσει και εμένα όλα αυτά τα στοιχεία και τα έχω βάλει στο παιχνίδι μου, όπως και όλα τα παιδιά. Τον ευχαριστούμε πολύ και αυτόν και τη διοίκηση και όλο τον παράγοντα Αστέρα. Τελικά γεννήθηκε η τελευταία ερώτηση. Δεν θα τα πω στην Αγία Παρασκευή του χρόνου στην Γάμα Εθνική, εκείνη φέτος υποβάστηκε. Αλλά εσύ βλέπεις τον εαυτό σου στον Αστέρα της Γάμα Εθνικής? Είναι προτεραιότητά μου, σίγουρα. Είμαι καλά, νιώθω καλά. Δεν υπάρχει λόγος να θέλω να μην είμαι εδώ. Πρώτα Θεός να τελειώσουμε και θα προχωρήσουμε ανάλογα. Ευελπιστώ να πάνε όλα όπως τα έχουμε σχεδιάσει και οι δύο πλευρές. Ωραία. Σάββατο 5 ώρα, γιατί πάμε την Ελληνική εκεί, αλλά είναι εκλογές, οπότε πάμε Σάββατο για το παιχνίδι πέρα στην. Και νομίζω είναι 6. 5. Οπότε ραντεβού εκεί για σας. Ραντεβού εκεί. Είναι μια μεγάλη στιγμή για σας, γιατί σου θα επιθεωρηθεί αυτή η επιστροφή στην Γάμα Εθνική μετά από πάρα πολλά χρόνια. Εκεί τα Γιάννη και είναι σημαντικό βραλί. Όπω σα πάω από την Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστώ εδώ. Συγχαρητήρια και για την νίκη και για την εμφάνιση απέναντι στην Θεία Χαλκάσικα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα εγώ. Να είστε καλά. Γεωργάρα, πάγαμε μπανάκι. Κάτσε.